Καλημέρα κύριε Καλεντερίδη. Καλημέρα κύριε Χατζηνικολάου, καλημέρα. Να συζητήσουμε λίγο για τον Ερντογάν, ξεκινώντας σας παρακαλώ από το τι επιπτώσεις έχει η επανεκλογή του στο εσωτερικό της Τουρκίας και να έρθουμε μετά στις σχέσεις και με την Ελλάδα αλλά και με τη Δύση. Η πρώτη επίπτωση είναι η πιθανότατη αλλαγή ηγεσίας στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Ήδη ο Ιμάμογλου έχει κάνει μια δήλωση που προαναγγέλει κάτι τέτοιο. Χαιρετάει, λέτε, ο Κιλισδάρογλου. Θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο. Το ρωτώ γιατί βγήκε και ο Ερντογάν χθες σε μια δήλωση που θεωρήθηκε διχαστική και πάντως καθόλου ενωτική και έλεγε bye bye Κεμάλ. Εντάξει, τώρα ξέρετε, επειδή υπήρχαν και προσωπικές επιθέσεις στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, αποχαιρετά τον Κεμάλ Κιλισδάρογλου, ο οποίος και στοχοποιήθηκε επειδή είναι Κούρδος και Αλεβίτης. Ακόμα παίζει ο Ερντογάν με τα συναισθήματα του κόσμου. Εν πάση περιπτώσει, η πρώτη αλλαγή είναι με τον Κιλισδάρογλου. Από εκεί και μετά, στο ιστορικό επίπεδο, στην Τουρκία δεν υπάρχουν περιθώρια για μεγάλες κινητοποιήσεις, αντιπολίτευση από την κοινωνία των πολιτών. Αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν. Η τελευταία μαζική διαδήλωση έγινε στο πάρκο Γκεζί και αυτοί οι οποίοι ήταν διοργανωτές είναι στη φυλακή. Αυτό είναι και ένα μήνυμα και έκτοτε όποτε αποπειράθηκαν κάποιοι μη κυβερνητικές οργανώσεις, μαζικές οργανώσεις να κάνουν διαδηλώσεις, τις κατεπνίγησαν οι διαδηλώσεις προτού καν ξεκινήσουν. Και οι προτέτοι ήρθαν για αναγνώριση στοιχείων στο αρμόδιο τμήμα. Οπότε δεν πιστεύω ότι θα έχουμε προβλήματα πολιτικού χαρακτήρα. Τώρα υπάρχει το μείζον ζήτημα της οικονομίας. Δεν βλέπω πάντως, επειδή περίμεναν σήμερα... Το οποίο επιβαρύνεται, κύριε Καλεντερίδη, και από το γεγονός ότι η Τουρκία θα χρειαστεί και πολλά χρήματα για την ανοικοδόμηση των σεισμόπληκτων περιοχών. Όχι μόνο αυτό. Αυτή τη στιγμή το δολάριο έχει 20,0633 λίρες, δηλαδή ήδη είναι μισό της εκατό κάτω η λίρα. Αυτό θα κληθεί να διαχειριστεί ένα σοβαρό συναλλαγματικό πρόβλημα το επόμενο διάστημα. Γιατί η Τουρκία, η Κεντρική Τράπεζα, έκαψε περίπου 33 δισεκατομμύρια δολάρια από την αρχή του έτους για να στηρίξει το νόμισμα. Γιατί αν το νόμισμα ήταν υποτιμημένο, αυτό θα επηρέαζε και το αποτέλεσμα των εκλογών. Και υπάρχει και ένα δεύτερο ζήτημα. Οι βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις της Τουρκίας μέχρι τον Σεπτέμβριο είναι 200 δισεκατομμύρια δολάρια. Σας μιλώ τώρα με επίσημα στοιχεία. Περιμένει ο Ερντογάν, με δεδομένο ότι η τράπεζα πλέον, στην τράπεζα τα συναλλαγματικά αποθέματα είναι ήδη αρνητικά για τους λόγους που προανέφερα. Τα κάψε τα συναλλαγματικά αποθέματα. Έχουμε λοιπόν 200 δισεκατομμύρια. Περιμένει τις εισρωές, τις συναλλαγματικές εισρωές από τον τουρισμό, περιμένει τις συναλλαγματικές εισρωές από τις εξαγωγές, που ξέρετε όταν κάποια εξαγωγική εταιρεία εξάγει, όταν πληρώνει ο αποδέκτης, ένα μέρος κατακρατείται από την τράπεζα, δεν μπορεί να το πάρει η εταιρεία. Θα προσπαθήσει να συμπληρώσει τα 200 δις. Εάν δεν το καταφέρει, θα στραφεί στις εξωτερικές αγορές. Και οι εξωτερικές αγορές είναι δύο. Η Δύση και η Ανατολή. Η Δύση είναι Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και Παγκόσμια Τράπεζα, άρα Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και Ευρώπη, που έχουν τον κύριο λόγο. Ανατολή είναι η Ρωσία, δεν, γιατί είναι σε πόλεμο, είναι η Κίνα και ο αραβικός κόσμος. Και στις δύο περιπτώσεις ο Ερντογάν θα υποχρεωθεί να κάνει κάποιους οδυνηρούς συμβιβασμούς. Ορατούς όσον αφορά τη Δύση, μνημόνια κτλ. Μη ορατούς όσον αφορά την Κίνα και τον αραβικό κόσμο. Αυτό είναι το ζήτημα που θα δούμε το επόμενο διάστημα, που αυτό θα επηρεάσει και τον τρόπο με τον οποίο ο Ερντογάν θα ενισχύσει το γεωπολιτικό προσανατολισμό της χώρας προς την Ευρασία. Γιατί αυτή η επιλογή, εκτιμώ κύριε Χατζηνικολάου, ότι δεν θα τεθεί ένα αμφιβόλο. Δηλαδή να στραφεί η Τουρκία προς την Ευρασία. Οι σχέσεις με Ρωσία και Πούτιν... νομίζω ότι ο πρώτος που άνοιξε σαμπάνια χθες ήταν ο Πούτιν και οι δεύτεροι ήταν οι τζιχαντιστές, οι τρομοκράτες στη Συρία, οι οποίοι ξέρετε το γιόρτασαν και με το δικό τους τρόπο, με Καλασνίκοφ και με βόμβες, με τέτοια πράγματα. Έχω δει αρκετά βίντεο που και η Αλ-Κάιντα και το Ισλαμικό κράτος πανηγύριζαν με τα Καλασνίκοφ και τα λοιπά. Έχω δει πολλά βίντεο που μου στείλανε. Φυσικά αυτά η Δύση κάνει ότι δεν τα βλέπει.
Γιατί ο μεγαλύτερος χορηγός της διεθνούς τρομοκρατίας αυτή τη στιγμή, της Ισλαμικής τρομοκρατίας, είναι ο Ερντογάν, το γνωρίζουν όλοι και αυτή η ιστορία θα συνεχιστεί. Τώρα, πάμε και στο πεδίο των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Πώς βλέπετε να εξελίσσονται? Ήδη οι πληροφορίες λένε ότι 10 Ιουλίου θα υπάρξει συνάντηση του Ερντογάν με τον Πρωθυπουργό, τον Έλληνα Πρωθυπουργό, που θα προκύψει από τις κάλπες της 25ης Ιουνίου. Κύριε Χατζηνικολάου, επειδή οι συχνότητες είναι φιλόξενοι, επιτρέψτε μου να κάνω μια αναφορά στο θέμα. Ακούστηκαν πολλά και πραγματικά δεν θέλω να τα χαρακτηρίσω τώρα για να μην θεωρηθώ και κάπως. Αλλά ότι προτιμούμε τον Ερντογάν γιατί τον ξέρουμε, ότι το 1974... Πώς το είπαν, ο διάβολος που γνωρίζεις, λέει, είναι καλύτερος. Καλά. Εντάξει, τώρα πολιτικές ανοησίες έχουμε ακούσει σε αυτή τη χώρα. Ακούστε. Και λένε μάλιστα, για παράδειγμα, το 1974 ρεπουμπλικάνοι κάναν την εισβολή. Ναι, ρεπουμπλικάνοι, ο Ετσεβίτη έκανε την εισβολή, ο οποίος στήρισε τις εντολές που είχε πάρει από τον Κίσιγκερ, 37%. Ο Ερμπακάν, ο πολιτικός πατέρας και ιδεολογικός πατέρας του Ερντογάν, έλεγε να πάρουν ολόκληρη την Κύπρο και τα δεκάνησα. Να μην ακούγονται ανιστόρητες ανοησίες λοιπόν. Ο Ερντογάν έχει την εξής, η εξωτερική πολιτική του Ερντογάν στηρίζεται στους εξής 3 πυλώνες. Παντουρκισμός, δημιούργησε μαζί με τον Ναζαρμπάγεφ τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Πανισλαμισμός, έπαιξε ηγετικό ρόλο στη μουσουλμανική αδερφότητα ασχέτως αν απέτυχε και έκανε αναστροφή. Και νεοοθωμανισμός. Στα πλαίσια του νεοοθωμανισμού έχουμε την επεκτατική πολιτική του Ερντογάν στην Κύπρο, που δεν υπήρχε πριν τον Ερντογάν. Εννοώ την εισβολή στην Κυπριακή ΑΟΣ, εννοώ την εισβολή στα Βαρόσια, στην κλειστή πόλη της Αμοχώστου. Ο Ερντογάν πήγε στη Λιβύη ως νεοαπικιοκράτης και έκανε αυτό το έκτρωμα που λέγεται τουρκολιβικό μνημόνιο και κοιμώντουσαν τον ύπνο του δικαίου και ο Κατρούγκαλος και ο Δένδιας, όταν η Τουρκία το μαγείρευε και το υπέγραψε τελικά. Και ο Ερντογάν είναι αυτός που έκανε τη γαλάζια πατρίδα βάφοντας μπλε το μισό Αιγαίο. Ο Ερντογάν κάνει τις υπερπτήσεις πάνω σε κατοικημένα νησιά που δεν είχαμε πριν τον Ερντογάν. Ο Ερντογάν έστειλε τις επιστολές στον ΟΗΕ με τις οποίες αμφισβητεί και το καθεστώς των νησιών του Αιγαίου αλλά και το θέμα της στρατικοποίησης. Μην τρελαθούμε σε αυτή τη χώρα. Άνθρωποι που έχουν υπηρετήσει σε κέρια πόστα να λένε τέτοιες ανοησίες. Και να πάψουν επιτέλους και αυτό με τις θαλάσσιες ζώνες που τους διορθώνετε και εσείς προσωπικά και συνεχίζουν να το χρησιμοποιούν. Ναι. Δίνοντας το μήνυμα, ελάτε να μοιράσουμε το Αιγαίο. Αυτό σημαίνει θαλάσσιες ζώνες. Δηλαδή ότι θα συζητήσουμε και για την Αιγελίτιδα ζώνη. Άρα τι να περιμένουμε από τον Ερντογάν? Θα περιμένουμε τη συνέχεια όλων όσων σας προανέφερα. Το δείγμα δε είναι στα κύθρα ήδη, κύριε Χατζηνικολάου. Ναι, και βγάζουν ψεύτικες ανακοινώσεις ότι δήθεν έκανε αυλαβή διέλευση. Αυλαβή διέλευση δεν κάνουν τα εμπορικά. Ψάρευαν κανονικά. Προχθές ήταν στη Μύκονο, τώρα είναι στα κύθρα. Είναι αυτό που μας είπε πάλι προχθές με ήπιο τόνο ο Ακάρ, να μοιράσουμε δίκαια τον πλούτο του Αιγαίου. Ψαρεύουν παράνομα μέσα στα χωρικά μας ύδατα και από την Αλεξανδρούπολη εισάγουμε τα ψάρια που έχουν κλέψει από τις ελληνικές θάλασσες. Αυτή είναι η πραγματικότητα και ας ετοιμαστούμε για αυτά. Και όσο δε για τη συνάντηση στο ΝΑΤΟ, πιστεύω ότι δεν θα πρέπει να είναι επισπεύδωσα ελληνική πλευρά. Γιατί το είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός δηλαδή? Προτίθεμαι να το συναντήσω. Δεν κατάλαβα γιατί. Έχει δείξει τίποτα ο Ερντογάν ότι σε αυτά όλα που ανέφερα ότι έχει καμία διάθεση να κάνει πίσω? Μήπως θα νομιμοποιούμε με τις συναντήσεις αυτά, κύριε Χατζηνικολάου? Μήπως δίνουμε το μήνυμα μια χαρά τα πάμε συνέχιση όπως είσαι? Ευχαριστώ, κύριε Καλεντερίδη. Καυστικός. Αν σας δυσαρέστησα, αλλά... Εμένα γιατί? Γιατί να με δυσαρεστήσετε? Επειδή έκανα κατάχρηση της φιλοξενίας. Όχι. Αντιθέτως, πάντοτε ο λόγος σας είναι καυστικός και οι παρατηρήσεις σας κέρυες και ξέρετε ότι μπορεί να έχουμε μικροδιαφορές, αλλά στην κεντρική γραμμή των σχολείων συμφωνούμε. Ευχαριστώ, καλημέρα, κύριε Καλεντερίδη. Γεια σας.